Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής «Τα περίεργα της εποχής και λύσεις» με θέμα το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Στο πρώτο μέρος είδαμε δύο προεδρικά διατάγματα που καθορίζουν την ανασύσταση Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής χωρίς να έχουν καν προϋπολογισμό. Πολύ σημαντικό. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ιωάννη Τζούνο για να συνεχίσουμε την κουβέντα μας, υποψήφιο βουλευτή Ελλήνων Συνέλευσης, νομού Σάμου και κάτοικο Ικαριάς. Γεια σας κύριε Τζούνο. Καλησπέρα σας κύριε Γκάσκα, χαρά μου που βρίσκομαι και απόψε κοντά σας. Την καλησπέρα μου σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Κύριε Τζούνο, θέλουμε να συνεχίσουμε σήμερα με το δεύτερο προεδρικό διάταγμα 81 του 2019. Σας ακούμε. Βεβαίως κύριε Γκάσκα, ας συνδέσουμε πρώτα το πρώτο μέρος της εκπομπής που είχαμε κάνει, στο οποίο δείξαμε και αποδείξαμε μέσω εγγράφων και αποδεικτικών στοιχείων ότι τελικά το κράτος μας, όλος αυτός ο διαχειριστικός μηχανισμός, είναι ανεύθυνος και αμέτωχος σε οποιαδήποτε προσπάθεια επιβίωσης και όχι διαβίωσης έχουμε κάνει εμείς οι Έλληνες πολίτες στη ζωή μας από τη στιγμή της γέννησής μας, και ενώ μας λένε ότι χρήματα δεν υπάρχουν και έχουν παραδώσει από 2010 ανεφόρων και αμετάκλητα την εθνική μας κυριαρχία, δείξαμε ότι τελικά χρήματα βρίσκονται ανυπολόγιστης αξίας που δεν μπορούν τελικά να υπολογιστούν από τον κρατικό μας προϋπολογισμό, ενώ τον κρατικό προϋπολογισμό τον πληρώνουμε εμείς οι ίδιοι οι Έλληνες πολίτες. Είδαμε κύριε Γκάσκα ότι συστάθηκαν και ανασυστάθηκαν διάφορα υπουργεία και συγκεκριμένα το Υπουργείο Αντικατάστασης των Ελλήνων Πολιτών και εξαφάνισης του ελληνικού έθνους, το οποίο το ονομάζουν Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Θα δούμε τώρα, κύριε Γκάσκα, στο συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα, όπως προείπατε κι εσείς, και αν μπορούμε να το δείξουμε στις οθόνες μας. Θα παρακαλούσαμε λίγο το τεχνικό τμήμα να μας δείξει λίγο το προεδρικό διάταγμα 81-2019. Ακριβώς, είναι το ΦΕΚ 119α, που εκδόθηκε στις 9 Εβδόμου του 2019. Πρέπει να ενθυμηθούν όλοι οι Έλληνες πολίτες ότι στις 7 Εβδόμου πραγματοποιήθηκαν οι εθνικές εκλογές στη χώρα μας, στις 7 Ιουλίου. Στις 8 Ιουλίου διορίστηκε παρανόμως ο Κυριάκος Μητσοτάκης ως Πρωθυπουργός της χώρας και το Υπουργικό Συμβούλιο, και το πρώτο προεδρικό διάταγμα που βγαίνει είναι το συγκεκριμένο, που μιλάει για τη σύσταση, συγχώνευση, μετανομασία και κατάργηση υπουργείων και καθορισμός των αρμοδιοτήτων τους, μεταφορά υπηρεσιών και αρμοδιοτήτων μεταξύ υπουργείων. Για ακόμα μια φορά βλέπουμε, κύριε Γκάσκα, στην πρώτη σελίδα του προεδρικού διατάγματος, εκεί που μας μιλάει για τα έχοντας υπόψη τις διατάξεις, ότι πάλι για ακόμα μια φορά με το παρόν διάταγμα προκαλείται δαπάνη σε βάρος του κρατικού προϋπολογισμού που δεν μπορεί να υπολογιστεί. Να θυμίσω σε όλους τους Έλληνες πολίτες ότι το 2019, τον Αύγουστο του 2019, μετά από 50 μήνες, εξαφανίστηκαν τα capital control. Δηλαδή τον Ιούλιο συνεχίσαμε και ήμασταν υπό κεφαλιακό περιορισμό. Δηλαδή, ακόμα και τότε δεν μπορούσε ο Έλληνας πολίτης να διεκπεραιώσει τις οικονομικές του συναλλαγές φυσιολογικά. Βρισκόμασταν επί ενισχυμένη εποπτεία και επιτροπία. Δεν βρισκόμασταν στα μνημόνια, γιατί από ό,τι μας είπανε βγήκαμε από τα μνημόνια, αλλά δεν έχουμε δει κανένα νόμο, κύριε Γκάσκα, να βγαίνουμε από τα μνημόνια. Αλλά αντιθέτως έχουμε δει πώς έχουμε μπει με έναν νόμο ο οποίος είναι πάνω από 8.500 σελίδες. Αυτό που βλέπουμε, κύριε Γκάσκα, είναι για ακόμα μια φορά ότι προκαλείται δαπάνη που δεν μπορεί να υπολογιστεί στο συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα, και ας δούμε τι ακριβώς μας λέει για το συγκεκριμένο Υπουργείο. Συγχωνεύεται πλέον το Υπουργείο, είναι στο άρθρο 2, στην παράγραφο 2, συγχωνεύεται το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και Μεταναστευτικής Πολιτικής σε νέο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και Μεταφορά Αρμοδιοτήτων στο νέο Υπουργείο.
Δηλαδή δομήσανε. Συγγνώμη, λίγο να σας διακόψω. Υπήρξε κάποια ανάγκη για να γίνει η ανασύσταση αυτού του Υπουργείου? Για ποιο λόγο? Κύριε Γκάσκα, εγώ αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που δεν μπορούν να υπολογίσουν τα έξοδα όλων αυτών των υπουργείων που συστήνονται, ανασυστήνονται, τα καταργούν, ό,τι θέλουν να κάνουν όλη αυτή η παράνομη βουλή που βρίσκεται αυτή τη στιγμή μέσα στο διαχειριστικό μηχανισμό του κράτους μας, είναι πολύ απλά για να εξαφανίσει εμάς τους Έλληνες πολίτες. Και αποδεικνύεται με κάθε μέθοδο, με κάθε τρόπο, με κάθε τι που κάνουν όλοι αυτοί οι αρμόδιοι, αναρμόδιοι, οι υπεύθυνοι αλλά ανεύθυνοι τελικά πολιτικοί που διοικούν τη χώρα μας. Βλέπουμε ότι το 2016 δομήσανε και δημιουργήσανε ένα Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής και το 2019 με το συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα το καταργούνε και το συγχωνεύουνε στην ουσία με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και δομούνε ένα νέο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για τους νέους πολίτες που έχουν εισέλθει από το 2015 μέσα στη χώρα μας, οι οποίοι ταυτοποιούνται μόνο διαλόγου και χωρίς έγγραφα, δηλαδή απλά με το λόγο τους επιβεβαιώνουν οι αρμόδιες υπηρεσίες ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι άνθρωποι, πράγμα ανήκουστο και ανεπίτρεπτο, δεν γίνεται πουθενά και σε καμία χώρα και όπως δείξαμε και αποδείξαμε στην προηγούμενη εκπομπή, τους υποδέχονται, τους ταυτοποιούν, τους εντάσσουν στην ελληνική κοινωνία δίνοντάς τους και ελληνική ηθαγένεια. Στην ουσία, κύριε Γκάσκα, βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το νέο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη για τους καινούριους πολίτες που έχουν εισέλθει και έχουν ενταχθεί στην ελληνική κοινωνία. Δηλαδή, κύριε Τσούνε, αν έχουμε καταλάβει καλά, θέλουν να γίνει μία μίξη πολιτών και να μην υπάρχει έθνος, να υπάρχουν πολίτες από διάφορες χώρες και να μην υπάρχει μια ταυτοποίηση δική μας, Ελλήνων πολιτών. Είναι αποδεδειγμένο πλέον, κύριε Γκάσκα. Βλέπουμε τελικά ότι όσοι ασχολούνται με αυτό το φαινόμενο, με αυτό το ζήτημα που το ονομάζουν εκείνοι προσφυγικό μεταναστευτικό, τελικά είναι μόνο όσοι χρηματοδοτούνται από αυτό το φαινόμενο. Βλέπουμε τελικά ότι όλες αυτές οι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί που έχουν έρθει στην Ελλάδα από το 2015 και έχουν έδρα οπουδήποτε στον κόσμο, είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Βλέπουμε ότι η εθνική νομοθεσία αλλά και η ευρωπαϊκή νομοθεσία είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε δείξει σε προηγούμενες εκπομπές μας για το νέο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου που προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε πει ότι πλέον δεν είμαστε χώρα διέλευσης, είμαστε χώρα υποδοχής και ένταξης. Έχουμε δει την πρόεδρο της Δημοκρατίας να αναφέρεται ότι όλοι αυτοί οι υπηκόοι τρίτων χωρών που εισέρχονται μέσα στη χώρα μας θα λύσουν το δημογραφικό πρόβλημα της Ελλάδας, θα λύσουν το συνταξιοδοτικό πρόβλημα που έχει η Ελλάδα, το οποίο το έχουν δημιουργήσει οι ίδιοι. Από τη στιγμή που πιάνουν τεκμήριο διαβίωσης τα παιδιά των Ελλήνων και χρηματοδοτούν όλα τα ασυνόδευτα, όπως ονομάζουν όλα τα παιδιά των υπηκόων τρίτων χωρών, τα χρηματοδοτούν, τους δίνουν στέγαση, σίτηση και οτιδήποτε άλλο και στα Ελληνόπουλα αυτή τη στιγμή δεν δίνουν τίποτα, βλέπουμε ξεκάθαρα ότι γίνεται μια αλλαγή, μια αντικατάσταση του γηγενή Έλληνα κυρίαρχου ηθαγενή μέσα στην ίδια του τη χώρα. Κύριε Τσούνο, δηλαδή μας αναφέρετε ότι δεν έχει γίνει και καμία τέτοια παρόμοια κίνηση για τους Έλληνες πολίτες. Όχι για ένα Υπουργείο, αλλά μια παρόμοια κίνηση από τη στιγμή που βρισκόμαστε από το 2010 σε μνημόνια, σε δύσκολη κατάσταση ανεργίας και όλα τα υπόλοιπα που έχουν προέκταση πάνω σε αυτό το θέμα. Κύριε Γκάσκα, ας βγει ένας Έλληνας πολίτης και να πει ότι οποιοδήποτε νόμος έχει ψηφιστεί από οποιαδήποτε κυβέρνηση είναι δίκαιος νόμος για τους Έλληνες πολίτες. Κανένας, κύριε Γκάσκα, από αυτούς που υποτίθεται ότι νομοθετούν αυτή τη στιγμή δεν βγάζουν, δεν νομοθετούν δίκαιο νόμο για τον Έλληνα πολίτη. Είναι πάντα εναντίον του Έλληνα πολίτη. Και όπως σας είπα και πιο πριν, φαίνεται ξεκάθαρα από όλες αυτές τις πολιτικές που βλέπουμε τελικά ότι είδαμε στην προηγούμενη εκπομπή ότι δημιουργήθηκαν κάποιες υπηρεσίες που τις ψήφισε ο Γιώργος Παπανδρέου που ήταν επί Πασόκ.
βλέπουμε ότι με το δεύτερο προεδρικό διάταγμα ψηφίστηκε η σύσταση του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής από τον Αλέξη Τσίπρα και βλέπουμε τώρα στο τρίτο προεδρικό διάταγμα ότι με το διορισμό του καινούριου Πρωθυπουργού του Κυριάκου Μητσοτάκη έχουμε συγχώνευση αυτή τη στιγμή Υπουργείων Μεταναστευτικής Πολιτικής και Προστασίας του Πολίτη. Οπότε θα συνεχίζεται αυτό, κύριε Γκάσκα, αν εμείς οι Έλληνες πολίτες δεν βάλουμε ένα τέλος, δεν βάλουμε ένα φρένο σε όλη αυτή τη διαδικασία, αναλαμβάνοντας εμείς την ευθύνη στα ίδια μας τα χέρια. Ναι, και από ό,τι μας είπατε, κύριε Τσούνο, την προηγούμενη φορά και κανείς δεν φαίνεται την ευθύνη ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, που είναι ο πρώτος πολίτης της χώρας, και ούτε η κυβέρνηση. Σωστά. Ακριβώς, κύριε Γκάσκα, είναι υπεύθυνη, αλλά τελικά μέσα από την όλη διαδικασία, μέσα από τα έγγραφα και τους νόμους που υπογράφουν, βλέπουμε ξεκάθαρα ότι τελικά είναι ανεύθυνη. Είναι ανίκανη, ανάξιοι και εντελώς επικίνδυνη για την ελληνική κοινωνία. Θα θέλαμε να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και ξαναεπιστρέφουμε. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμις Ώρα. Ένα ιερό, ελάνιο κείμενο που μέσα από τις τρεις θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνα ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες, δυνάστες των ανθρώπων, κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό, ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι η ίδια η πανίερη μοναδική θεή δημιουργή Α. Παράγγειλε τώρα στα τηλέφωνα 216-898-10 και 690-9969-698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com. Ξαναεπιστρέφουμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριε Τσούνο, συνεχίστε να μας αναλύσετε το προεδρικό διάταγμα που μας αναφέρατε. Κύριε Γκάρκα, στην ουσία είναι σχεδόν παρομοιότυπο με το προηγούμενο προεδρικό διάταγμα. Μεταφέρονται κάποιες υπηρεσίες πλέον στο νέο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Η διαφορά που φαίνεται αυτή τη στιγμή στο συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα είναι ότι στην παράγραφο 5.1 θα δούμε ότι πηγαίνουν κάποιες υπηρεσίες στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, όπως είναι από το Υπουργείο Δικαιοσύνης και Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, η Γενική Γραμματεία Αντικλιματικής Πολιτικής, συμπεριλαμβανομένου το συνόλου των υπαγόμενων σε αυτή οργανικών μονάδων, το Σώμα Επιθεώρησης και Ελέγχου Καταστημάτων Κράτησης, η Ιατροδικαστική Υπηρεσία, τα καταστήματα κράτησης, σοφρονιστικά και θεραπευτικά καταστήματα, τα ειδικά θεραπευτικά καταστήματα και η Κεντρική Αποθήκη Υλικού Φυλακών. Βλέπουμε, κύριε Γκάτσκα, τελικά ότι πηγαίνουν πάρα πολλές υπηρεσίες αυτή τη στιγμή στο νέο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και αυτό που κάνει εντύπωση είναι ότι πηγαίνει και ο έλεγχος των καταστημάτων κράτησης, σοφρονιστικής κράτησης. Αν το συνδυάσουμε τώρα, αυτή τη στιγμή, ότι με τις τρεις υπηρεσίες που έχουν δομηθεί από το 2010, δηλαδή την Υπηρεσία Υποδοχής και Ταυτοποίησης, την Υπηρεσία Αρχή των Προσφύγων και την Υπηρεσία Ασύλου, γνωρίζουμε πλέον ότι έχουν δημιουργηθεί και αυτοτελείς, αυτοδιοίκητα, περιφερειακά γραφεία και αυτοτελείς κλιμάκια. Και ένα από αυτά τα κλιμάκια είναι το κλιμάκιο που δίνει άσυλο σε οποιονδήποτε αλλοδαπό έχει εισέλθει παράνομα μέσα στη χώρα μας και βρίσκεται αυτή τη στιγμή υποκράτηση. Οπότε αρχίζουμε και συνδυάζουμε ορισμένα κομμάτια από όλο αυτό το χαώδες σύστημα που βρισκόμαστε. Βλέπουμε δηλαδή ότι αναλαμβάνουν όλες αυτές οι υπηρεσίες, όλα αυτά τα υπουργεία στο πώς στην ουσία θα εντάξουν οποιοδήποτε άνθρωπο έχει έρθει μέσα στη χώρα μας
και οτιδήποτε και να έχει κάνει, ακόμα και αν βρίσκεται σε κάποιο κατάστημα κράτησης, σε κάποιο σοφρονιστικό ίδρυμα. Κύριε Τσούνο, τι εννοείτε ότι δίνουν άσυλο, να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα και οι τηλεθεατές μας? Αυτό που εννοώ, κύριε Γκάσκα, είναι ότι γνωρίζουμε ότι μπαίνουν παρανόμως όλοι αυτοί οι άνθρωποι μέσα στη χώρα μας. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς έχουν πράξει στις χώρες τους. Έρχονται μέσα στη χώρα μας, έχουν παραβατική συμπεριφορά, συλλαμβάνονται από την ελληνική αστυνομία, πηγαίνουν στη φυλακή για κάποια αδικήματα και ξαφνικά ζητάνε άσυλο και είναι υποχρεωμένο πλέον το αυτοτελείες αυτό κλιμάκιο που είναι για τα σοφρονιστικά καταστήματα να τους δώσει ασυλία. Βέβαια, βλέπουμε ότι μπορεί να υπηρετήσουν την ποινή τους για ένα χρονικό διάστημα, αλλά και πάλι θα βγουν στην ελληνική κοινωνία. Έχουμε δει πάρα πολλές φορές ότι πολλές συμμορίες αλλοδαπών έχουν διαπράξει δεκάδες εγκλήματα, τους ονομάζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ξεσημασμένους κακοποιούς και βλέπουμε ότι μπαινοβγαίνουν στις φυλακές και δημιουργούν τα ίδια προβλήματα και τα ίδια κακουργήματα στην ελληνική κοινωνία. Στην ουσία αυτό που βλέπουμε, κύριε Γκάσκα, ότι δεν υπάρχει πλέον δικαιοσύνη στην ίδια μας τη χώρα. Όποιος θέλει μπαίνει, ό,τι θέλει κάνει, μπαίνει για ένα χρονικό διάστημα μέσα στη φυλακή και είναι ελεύθερος μετά να κάνει ξανά τα ίδια. Πολύ σωστά και θα έχει πολύ μεγάλη επίπτωση στην κοινωνία μας αυτό, κύριε Τσούνο. Γιατί από τη στιγμή που μπήκαν όλοι αυτοί οι υπηκόοι τρίτων χωρών μέσα στον ελλαδικό χώρο, βλέπουμε ότι έχει εκτιναχθεί στην ουσία η εγκληματικότητα στην Ελλάδα. Και άλλωστε μπορούμε να το δούμε και στα σοφρονιστικά ιδρύματα, όπου τουλάχιστον το 70 με 80% είναι αλλοδαποί. Κύριε Τσούνο, θα θέλαμε να περάσουμε στο τέταρτο προεδρικό διάταγμα, 4 του 2020. Σας ακούμε. Είδαμε, κύριε Γκάσκα, στα προηγούμενα προεδρικά διατάγματα ότι προκαλείται δαπάνη σε βάρος του κρατικού προϋπολογισμού που δεν μπορεί να υπολογιστεί. Για ακόμα μία φορά στο συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα, το 4 του 2020, ΠΕΚ 4α που εκδόθηκε στις 15 πρώτου του 2020, βλέπουμε ξανά να γίνεται το ίδιο πράγμα, κύριε Γκάσκα. Βλέπουμε τη σύσταση του Υπουργείου πλέον Μετανάστευσης και Ασύλου και καθορισμός των αρμοδιοτήτων του και ανακατανομή αρμοδιοτήτων μεταξύ Υπουργείων. Έχουν αλλάξει μέσα σε 4 χρόνια, κύριε Γκάσκα, 3 φορές αυτό το Υπουργείο Αντικατάστασης του Έλληνα Πολίτη, στο οποίο, όπως μας λέει σύμφωνα με τις διατάξεις, δεν μπορεί να υπολογιστεί η δαπάνη που προκαλείται σε βάρος του κρατικού προϋπολογισμού για τρίτη συνεχόμενη φορά, ενώ βρισκόμαστε εν μέσω πάλι οικονομικής κρίσης, πανδημίας αυτή τη στιγμή, επιτροπίας ενισχυμένης. Ο Έλληνας πολίτης αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι τελικά έχει εκτιναχθεί η ανεργία στα ύψη. Πάνω από 2 εκατομμύρια συμπολίτες μας είναι άνεργοι αυτή τη στιγμή. Έχουν κλείσει επιχειρήσεις και μαγαζιά και αυτοί συνεχίζουν στο ίδιο ακριβώς μοτίβο να μας λένε ότι δεν μπορούν να υπολογίσουν το βάρος του κρατικού προϋπολογισμού. Δεν γνωρίζουμε εδώ και 5 χρόνια, εδώ και 4 χρόνια, κύριε Γκάσκα, πόσο ακριβώς είναι τα λεφτά που δόθηκαν στο συγκεκριμένο Υπουργείο. Και μάλιστα, κύριε Τσούνο, μας έχετε δείξει και τους κρατικούς προϋπολογισμούς, που συνδέεται άμεσα και με αυτό το θέμα, ότι υπάρχουν χρήματα. Κύριε Γκάσκα, είναι τεράστια τα ποσά που βρίσκονται τουλάχιστον στους τελευταίους 6 κρατικούς προϋπολογισμούς. Ο τελευταίος του 2021 βρίσκεται στα 793 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι τεράστια τα ποσά, στα οποία ο Έλληνας πολίτης δεν έχει γνώση. Δεν γνωρίζει ο Έλληνας πολίτης πόσα χρήματα αυτή τη στιγμή έχει το κράτος μας και πρέπει να αφιερώσει λίγο χρόνο από τη ζωή του ώστε να μπορέσει να ενημερωθεί όχι μόνο για τους κρατικούς προϋπολογισμούς και τον τεράστιο αποδεδειγμένο και επικυρωμένο πλούτο που έχει, αλλά και όλα αυτά και για όλα αυτά τα προεδρικά διατάγματα, για όλους αυτούς τους νόμους που είναι εναντίον του Έλληνα πολίτη. Πρέπει πλέον, κύριε Γκάσκα, να καταλάβουμε ότι πρόκειται ξεκάθαρα για την αντικατάστασή μας. Θέλουν να μας διώξουν
από τη χώρα που γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε. Θέλουν να μας εξαφανίσουν αυτή τη στιγμή. Και πρέπει εμείς οι ίδιοι να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Ας μπούμε, κύριε Γκάσκα, να δούμε τι ακριβώς γίνεται με τη σύσταση αυτού του νέου Υπουργείου πλέον, που έχει την ονομασία Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου. Στην ουσία, δηλαδή, δίνουμε, κύριε Γκάσκα, στους μετανάστες και άσυλο. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι ο μετανάστης είναι ο άνθρωπος που φεύγει από τη χώρα καταγωγής του για να βελτιώσει το βιωτικό του επίπεδο, πηγαίνοντας σε μια άλλη χώρα ώστε να εργαστεί. Εμείς ως Ελλάδα δεν έχουμε κάνει ποτέ επίσημο κάλεσμα σε μετανάστες ώστε να έρθουν να επανδρώσουν θέσεις εργασίας από τη στιγμή που έχουμε εμείς οι ίδιοι 2 εκατομμύρια συμπολίτες μας άνεργους. Αν ήθελε το κράτος μας να επανδρώσει θέσεις εργασίας, θα έπρεπε πρώτα να κοιτάξει στην εγχώρια κοινωνία τους Έλληνες πολίτες και όχι να φέρει υπηκόους τρίτων χωρών. Οπότε, κύριε Γκάσκα, πρέπει να κατανοήσουμε και να νοήσουμε εμείς οι Έλληνες πολίτες ότι δεν πρόκειται για ένα Υπουργείο ούτε μεταναστών ούτε προσφύγων. Το έχουμε δείξει και το έχουμε αποδείξει αυτό. Αλλά ας δούμε, κύριε Γκάσκα, ποιες υπηρεσίες πλέον συγκροτούν το συγκεκριμένο Υπουργείο. Βλέπουμε για ακόμα μία φορά τη Γενική Γραμματεία Μεταναστευτικής Πολιτικής, που έχει εμπλουτιστεί ο τίτλος της, είναι η Γενική Γραμματεία Μεταναστευτικής Υποδοχής, Μεταναστευτικής Πολιτικής, Υποδοχής και Ασύλου. Δηλαδή, τους υποδεχόμαστε, τους ταυτοποιούμε, τους εντάσσουμε και τους δίνουμε και άσυλο και ηθαγένεια, κύριε Γκάσκα. Η επόμενη υπηρεσία στην οποία πηγαίνει στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου είναι η Ειδική Γραμματεία Υποδοχής, η οποία υπάγεται στη Γενική Γραμματεία Μεταναστευτικής Πολιτικής. Αυτό που βλέπουμε και όντως μας φαίνεται περίεργο στην ουσία είναι ότι οι δαπάνες του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου εξακολουθούν να βαραίνουν ως τις 31 Δεκάτου του 2020 το προϋπολογισμό που έχει εγκριθεί για το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, οι πιστώσεις του οποίου μεταφέρονται στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου κατά το μέρος που αφορούν τις υπηρεσίες που εντάσσονται σε αυτό. Από τη στιγμή, κύριε Γκάσκα, που είναι προϋπολογισμένος και έχει εγκριθεί ένας προϋπολογισμός για το συγκεκριμένο Υπουργείο και βαραίνουν το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, πώς γίνεται να μας λένε ότι δεν γνωρίζουν πόσα λεφτά θα ξοδευτούν για το συγκεκριμένο Υπουργείο. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο προεδρικό διάταγμα, για ακόμα μία φορά, κοροϊδεύουν εμάς τους Έλληνες πολίτες. Δηλαδή, κύριε Τσούνο, για να ανακεφαλαιώσουμε, έχουν βγει από το 2016 και πιο μπροστά από ό,τι μας έχετε αναφέρει, προεδρικά διατάγματα που είναι εναντίον των Ελλήνων πολιτών και όσο πάνε μας βαραίνουν ακόμα πιο πολύ και είναι υπέρ των ανθρώπων που έρχονται από άλλες χώρες που είναι, να το πούμε, σε καλύτερη μοίρα από εμάς. Κύριε Γκάσκα, εννοείται ότι οι υπηκόοι τρίτων χωρών αυτή τη στιγμή που βρίσκονται μέσα στη χώρα μας και τους εντάσσουν στην ελληνική κοινωνία έχουν παροχές και υπηρεσίες που δεν τις έχει ο Έλληνας πολίτης. Ο Έλληνας πολίτης έχει μόνο υποχρεώσεις. Το πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι ότι για ακόμα μία φορά μας κοροϊδεύουν κατά πρόσωπο. Βλέπουμε δηλαδή ένα κατάπτυστο προεδρικό διάταγμα που ενώ θέλω να μείνω, κύριε Γκάσκα, σε αυτό που λέει ότι δεν μπορούν να υπολογίσουν το βάρος στο οποίο έχει αυτό το Υπουργείο στον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν μπορούν να υπολογίσουν αυτή τη στιγμή τα έξοδα σύστασης αυτού του Υπουργείου, ενώ βλέπουμε ότι στην παράγραφο 4 οι δαπάνες του Υπουργείου Μετανάστευσης εξακολουθούν να βαραίνουν το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, που έχει προϋπολογιστεί. Πώς γίνεται να μας λένε ότι δεν γνωρίζουν? Στην ουσία, κύριε Γκάσκα, αυτό που γίνεται είναι ένα πάρτι, ένα πανηγύρι αυτή τη στιγμή με τα λεφτά του Έλληνα φορολογούμενου πολίτη. Ναι, από ό,τι αποδεικνύεται, κύριε Τσούνο, όντως ισχύει αυτή η κατάσταση που λέτε. Πέστε μας όμως, εσείς τι θα κάνετε για όλα αυτά που μας λέτε, σαν Ελλήνων Συνέλευσης?
Κύριε Γκάσκα, ως Ελλήνων Συνέλευσης, η οποία είναι μονόδρομος, είναι η μόνη λύση αυτή τη στιγμή, ο τεράστιος πολιτικός φορέας του έθνους των Ελλήνων, καλούμε και προσκαλούμε όλους τους Έλληνες πολίτες να συστρατευθούν στον τεράστιο αγώνα αυτή τη στιγμή που γίνεται εδώ και 8 χρόνια, που έχει ξεκινήσει ο πρόεδρος του πολιτικού φορέα του έθνους των Ελλήνων, Αρτέμης Σόρας, που έχει φέρει τα χρηματοοικονομικά εργαλεία για την απελευθέρωση όλων των Ελλήνων πολιτών, για την απελευθέρωση ολόκληρου του έθνους μας, για την εγκαθίδρυση της Ελλήνων πολιτείας, να συστρατευτούν και να βάλουν υποψηφιότητα με την Ελλήνων Συνέλευσης. Για πρώτη φορά δίνεται αυτή τη δυνατότητα σε Έλληνες πολίτες να μπουν ως υποψήφιοι βουλευτές, ώστε να εκπροσωπήσουν τους ίδιους τους, τους εαυτούς, τις οικογένειές τους, τους ίδιους τους, τους συμπολίτες και τη χώρα τους. Να αφήσουμε πλέον όλους αυτούς τους αντιπροσώπους που δρούν εναντίον του προσώπου μας και εμείς οι ίδιοι πλέον σε μια πολιτεία δικαιοσύνης, ελευθερίας, ισονομίας, ισοκρατίας, ευδαιμονίας και αρμονίας να μπορέσουμε πλέον να ζήσουμε τη ζωή που όλοι ονειρευόμαστε. Κύριε Τσούνο, οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι μόνο από υποψήφιους βουλευτές Ελλήνων Συνέλευσης έχουμε ακούσει αυτά που μας λέτε και εσείς τώρα ως υποψήφιος βουλευτής. Δεν τα έχουμε ακούσει από κανέναν άλλον κρατικό μηχανισμό ή κόμμα ή πολιτικό φορέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Θα θέλαμε να ξανασυνεχίσουμε και για άλλες εκπομπές, για έναν κύκλο εκπομπών όσον αφορά το μεταναστευτικό, γιατί βγαίνουν συνέχεια καινούργια στοιχεία και βλέπουμε ότι είστε γνώστες του θέματος. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Γκάσκα. Πάντα στη διάθεσή σας. Γεια σας. Φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής «Τα περίεργα της εποχής και λύσεις τους», με θέμα σήμερα το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής με τον κύριο Ιωάννη Τσούνο. Καλή συνέχεια.